Αναστάσιος Σαραφίδης, νέο CD, Σκαλώνω τραγωδώ. Και πως σκαλώνω τραγωδώ χωρίς ράκι να πίνω. 19 ποντιακά τραγούδια. Αναστάσιος Σαραφίδης, Σκαλώνω τραγωδώ. Σκαλώνω τραγωδώ. Κυκλοφορεί σε επιλεγμένα δισκοπωλεία και σε ψηφιακή μορφή. Τώρα όταν παίζει κάτι τέτοιο μετά τον κύκλο των διαφημιστικών, κάτι σημαίνει, έτσι. Σας το έχω ξεκαθαρίσει γιατί θέλω να είμαι εντάξει και απόλυτα ειλικρινής στο βαθμό που τέλος πάντων οφείλω να είμαι, χαρακτηρολογικά πάντα, γιατί πρέπει να το έχεις και στο χαρακτήρα σου, με όλους εσάς. Όταν λοιπόν ξεκινάει κάτι τέτοιο, αυτό είναι ουσιαστικά και η λεγόμενη πεμπτουσία ή το κεντρικό θέμα, ή αν θέλετε να το πω και ελληνικά, το ρεζουμέ, αυτό είναι το ελληνικό στη σύγχρονη εποχή για τους Έλληνες, του θέματος που θα ακολουθήσει. Και επειδή το Ευζήν τα δικαιούται όλα, γιατί ξέρει πολύ καλά τι σημαίνει Ευζήν, από πού αρχίζει, τι μπορεί να συμπεριλάβει και μέχρι πού μπορεί να καταλήξει, μόλις πριν είχαμε εδώ τον Κώστα τον Χρυσόγονο. Δεν είναι τυχαίο πρόσωπο εκ των πραγμάτων. Και εκείνοι ακόμη που δεν το συμπαθούν, δεν συμπαθούν γενικότερα αυτού του είδους τις ιδεολογίες, προφανώς έχουν έτσι πιστεί ότι είναι ένας άνθρωπος αληθώς σοβαρός και όχι σοβαροφανής. Στην άκρη αυτό. Αμέσως μετά λοιπόν ερχόμαστε με ένα παιδί που εγώ το γνώρισα και χάρηκα που το γνώρισα και τότε που το γνώρισα, στο κατά καλό καιρό κάπου, μάλλον εκεί κοντά στην αρχή του καλοκαιριού του φετινού πάντα, όταν μου είπε ότι ετοιμάζω μια δουλειά και θα έρθω να εκτεθώ δημόσια μέσα από αυτήν τη δουλειά με τη δική μου υπογραφή, ήμουν βέβαιος ότι θα το πράξει. Αυτό λοιπόν που τώρα θα ακολουθήσει εντασσόμενο πάντα στο δικό μας Ευζήν, θεωρώντας ότι είναι όντως στοιχείο του Ευζήν, είναι αυτό που προμηνήσαμε μέσα από το διαφημιστικό σποτ που μόλις έπαιξε. Ο Αναστάσιος Σαραφίδης, ο Τάσος ο Σαραφίδης, είναι πάλι κοντά μου. Εγώ τον δέχτηκα γιατί θεώρησα ότι την δικαίωσή μου την προσωπική θα πρέπει να αναδείξω και το πράττω σήμερα και σας καλώ σαν μάρτυρες και κυρίως σαν εκείνους που θα απολαύσουν όμορφα πράγματα. Πέρα από την καλύτερη γνωριμία με ένα παιδί, θα έχουμε την ευκαιρία σήμερα μέσα από ένα πολύ καλοδουλεμένο CD, και εδώ θα χρησιμοποιήσω τα γνωστά ελληνικά μου, να ακούσουμε και μερικά τραγούδια μιας συγκεκριμένης φυλής, μιας ράτσας με κεφαλαία, η οποία απέδειξε, γιατί όταν ήρθε κάποιοι την κοιτάζαμε, εμείς δεν ζούσαμε βέβαια τότε, την κοιτάζαμε, εθνικά την κοιτάζαμε και λέγαμε τους κακομοίριδες δεν έχουν μοίρα στον ήλιο. Η ράτσα αυτή λοιπόν σήμερα θεωρείται μία από τις υπερέχουσες ράτσες, ισότιμα αν θέλετε, με αυτό που ανέδειξε την καλή Ελλάδα τουλάχιστον πριν από περίπου 40 χρόνια. Μετά πήραμε τον κατήφορο, θα τα διορθώσουμε όμως, γιατί δικά μας είναι και θα ασχοληθούμε πολύ καλύτερα για να μπορέσουμε να αναδείξουμε όντως την ουσία μας, τη λεβεδιά μας και αυτό που ονομάζουμε εθνική συνείδηση. Κατέπεσε κατάτι, στο χέρι μας είναι, θα επαναφέρουμε τα πράγματα στον δρόμο. Ο Αναστάσιος ο Σαραφίδης είναι κοντά μου, τον καλωσορίζω. Καλησπέρα κύριε Ευγένη. Λοιπόν, το είπες και το έκανες. Και εμένα μου αρέσουν αυτά τα παιδιά, έτσι. Έτσι ακριβώς. Το είπες και το έκανες και κρατώ στα χέρια μου κάτι το οποίο πέραν του ότι είναι και πολυσέλιδο, είναι δηλαδή κάτι που μπορεί κάποιος να το έχει σαν μπούσουλα για να μαθαίνει καινούργια πράγματα που αφορούν εσένα, αλλά είναι και έτσι, είναι πολύ καλοβαλμένο. Αυτός που το ανέλαβε να το φτιάξει και να σου το παραδώσει, έκανε πολύ καλή δουλειά. Δεν ξέρω ποιος είναι. Μάλιστα. Εδώ πίσω είναι οι συντελεστές, θα μιλήσουμε για αυτούς, θα ακούσουμε και 2 τραγουδάκια όπως μας το υποσχέθηκες, κατευθείαν για να είναι ολοκληρωμένα εκεί τα πράγματα. Και κυρίως θα αφιερώσω τον υπολοιπόμενο αυτόν χρόνο, τουλάχιστον μέχρι το επόμενο διαφημιστικό διάλειμμα, γιατί υπολείπεται άλλο ένα ημίωρο, να σ' ακούσω, να δω πόσο τέλος πάντων ψήλωσες μέσα σου, γιατί προφανώς αυτό είναι μεγάλη δουλειά. Είναι, ναι. Έτσι. Η αλήθεια είναι αυτή. Εγώ το πρώτο μου βιβλίο το έβγαλα όταν ήμουν 17 χρόνων. Μόλις τελείωσα το τότε εξατάξιο γυμνάσιο. Ξέρεις πώς ένιωθα τότε? Και
και θα το πω για μια φορά ακόμη, στα παιδιά που σήμερα έρχονται και λένε να βγάλουμε ένα βιβλίο και αμέσως υπάρχει, όχι ο μπούσουλας, υπάρχουν όλα στο πιάτο. Ναι. Όλα. Και ένας Ευγένιος αν θέλεις που τα περιμένει εδώ πέρα για να μιλήσουν για το έργο. Τότε θυμάμαι, ζούσα στην Κατερίνη, γιατί εκεί ζω, αυτή είναι η γενέτειρά μου. Όπως και τώρα. Συντοπίτες. Πηγαίνω, ερχόμουν κάθε μέρα με το λεωφορείο, κάθε μέρα, για να κάνω τις διορθώσεις. Γιατί έπρεπε να γίνουν οι διορθώσεις και ήταν πολλές οι διορθώσεις κάθε μέρα. Και θυμάμαι ότι το έκανα σχεδόν κρυφά. Γιατί εκτός από τους γονείς που πάντα στήριζαν, τότε το να γράφεις βιβλία ήταν κάτι σχεδόν ύποπτο, περίεργο και κατά τι παρεξηγημένο. Ναι, όπως σας το λέω είναι. Έτσι είναι. Σήμερα τα πράγματα είναι πολύ πιο απλά, είναι πολύ πιο εύκολα. Τουλάχιστον αυτό, ας το εκμεταλλευτούν τα νέα παιδιά. Μπείτε στην παραγωγή. Εκτεθείτε δημόσια. Βάλτε υπογραφές σε δημιουργήματά σας. Μη φοβάστε. Στο κάτω-κάτω είναι κομμάτι της ψυχής σας και την ψυχή μας καμιά φορά την πληρώνουμε κιόλας. Για να την απολαύσουν οι άλλοι. Είναι μια παρέα η οποία είναι μονίμως σε λειτουργία. Ένα δημιούργημα. Είσαι πάντα μέσα σε μια παρέα. Ενώ το σώμα σου εκ των πραγμάτων θα απουσιάζει. Δημιουργήστε, βάλτε υπογραφές. Βεβαίως, καλό είναι να σέβεστε πρωτίστως τον εαυτό σας και τον κόσμο στον οποίο απευθύνετε τα δημιουργήματά σας και γράψτε ιστορία. Και πληρώστε την κιόλας, αν υπάρχουν αυτές οι δυνατότητες στον βαθμό που υπάρχουν. Απλώς και εδώ ισχύει το να μην το βγάζουμε τα μάτια. Γιατί μερικές φορές καταντάμε γραφική, γιατί ξεπερνάμε τις πραγματικές μας δυνατότητες για να υπηρετήσουμε, λέει, ένα όνειρο. Μερικές φορές το όνειρο καλό είναι να έχει και ολίγην λογική, να είναι εφικτό, να είναι πραγματώσιμο. Εγώ ξέρω ποιος είσαι, τα λέω αυτά τώρα, τα λέω όπως το λέμε, τα λέω. Έτσι, γιατί ξέρω και πού απευθύνομαι. Εγώ εσένα σε γνωρίζω καλά, είσαι δικό μας παιδί και είσαι ένα καλό παιδί. Αυτό το βαθμολογώ εμπρότης και ξέρω πολύ καλά ότι θα φτάσεις ψηλότερα και θα είναι όλη η προσπάθεια δική σου και των ανθρώπων που σε αγαπάνε. Έτσι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα, θέλω να μου πεις πόσα χρόνια κράτησε αυτή η προσπάθεια για να φτάσουμε στο τέλος. Καταρχήν, να σας ευχαριστήσω που με δεχτήκατε στην εκπομπή σας. Εντάξει. Μου δίνετε τη δυνατότητα, μου δίνετε τη δυνατότητα να παρουσιάσω την πρώτη μου δισκογραφική δουλειά. Όπως είπατε και πριν, παλιότερα τα πράγματα ήταν πιο δύσκολα να παρουσιάσει κάποιος το έργο του. Είτε αυτό είναι βιβλίο, είτε είναι CD, είτε οτιδήποτε. Και γι' αυτό σας ευχαριστώ και πάλι που μου δίνατε τη δυνατότητα να παραβρίσκομαι εδώ πέρα να παρουσιάσω την πρώτη μου δουλειά. Λοιπόν, αυτή η δουλειά είναι φτιάχνεται εδώ και 2,5 χρόνια. Ωραία. Είχα απουσία γύρω στους 9 με 10 μήνες λόγω στρατιωτικής θητείας. Γι' αυτό και άρχισε τόσο πολύ. Ναι. Θα μπορούσε να ήταν πιο γρήγορα στα χέρια μου. Είναι μια ποντιακή δισκογραφική δουλειά, η οποία έχει 10 νέα ποντιακά τραγούδια. Εντελώς νέα. Είναι όλα καινούρια, είναι εντελώς νέα. Ναι. Οι 7 μουσικές από τις 10 είναι του Μπάμπη του Κεμανετζίδη. Μάλιστα. Θα κάνω μια παρένθεση σε αυτόν τον σπουδαίο άνθρωπο. Πρώτα απ' όλα σπουδαίος άνθρωπος, όπως είπα και πιο πριν, και σπουδαίος μουσικός και μουσικοσυνθέτης. Τον ξέρουν όλοι βέβαια, και σαν μουσικό και σαν συνθέτη, ο οποίος είχα την τιμή να συνεργαστώ μαζί του, να μου αναλάβει όλη τη δουλειά, τις ηχογραφήσεις στο στούντιό του, το μάστερ της δουλειάς, τη μίξη της δουλειάς, όλο το πακέτο και να μου γράψει και τις 7 υπέροχες μουσικές του. Και πάνω απ' όλα που με καθοδηγεί σε πολλά πράγματα και με βοηθάει. Και όπως βοηθάει όλα τα νέα παιδιά. Λοιπόν, να ευχαριστήσω επίσης τους στιχουργούς, τον οποίο θα ευχαριστήσω πιο πολύ τον Βασίλη τον Μουσιάδη, ο οποίος μου έδωσε τα 7 κομμάτια, τον Ιωάννη τον Μάγκο, ο οποίος είναι από την Πτολεμαΐδα, για τα 2 κομμάτια που μου έγραψε, και ακόμα ένα κομμάτι μου έγραψε ο Γιάννης ο Κοσμίδης από την Αθήνα. Είναι μια δουλειά νέα. Είναι μια δουλειά από ομάδα, είναι πραγματική ομαδική πραγματική δουλειά. Ομάδα, ναι. Δεν είναι one man show. Έτσι ακριβώς. Έτσι. Μπράβο. Και ο Βασίλης ο Μουσιάδης δεν είναι και αυτός κάποιος τυχαίος. Είναι ένας πολύ γνωστός στιχουργός του ποντιακού τραγουδιού. Έχει γράψει πάρα πολλά γνωστά τραγούδια. Πάρα πολλά.
και έγραψε και εμένα πάρα πολύ ωραία τραγούδια, ερωτικά τραγούδια. Κατά το 95% της δουλειάς μιλάει για έρωτα, για σεβδά όπως λέμε εμείς, Ναι. έτσι, για αγάπη. Είναι πολύ ευχάριστα τραγούδια να τα ακούσει και ο πόντιος και ο μη πόντιος. Αυτό νομίζω είναι για μένα η μεγαλύτερη επιτυχία. Μπράβο. Το να σ' ακούνε και οι μη πόντιοι. Προφανώς είναι επιτυχία. Ναι. Ναι. Όπως είπα πιο πριν, εκφράζεται πιο πολύ σε αυτό το CD ο έρωτας και η αγάπη. Ακούγεται πολύ εύκολα, διότι, γιατί ακούγεται πολύ εύκολα και πολύ ευχάριστα, οι ενορχιστρώσεις που υπάρχουν μέσα σε αυτό το CD και το παίξιμο των ποντιακών τραγουδιών, των συγκεκριμένων, είναι με έναν νέο τρόπο ποντιακής εκτέλεσης. Με παραδοσιακές μελωδίες στο ύφος, γιατί είναι καινούριες μελωδίες, δεν είναι παραδοσιακές ακόμα, είναι παραδοσιακό το ύφος όμως. Και είναι με έναν νέο τρόπο παίξηματος, ο οποίος σου ελκύει παραπάνω το ενδιαφέρον να ακούσεις και το επόμενο και το επόμενο και το επόμενο. Να ακούσεις και τα 10. Επειδή εγώ εννοείται ότι είμαι πόντιος και μάλιστα και από τις δύο μεριές είμαι πόντιος, δεν είμαι αυτό που λέμε από μάνα ή από πατέρα, είμαι και από τις δύο μεριές. Θα μου επιτρέψεις, για να έχω σαφή άποψη πρωτίστως, για να πω και την εκτίμησή μου, έστω εν ολίγης, θα ακούσουμε τραγούδια, 2 τουλάχιστον, μέσα από αυτήν την προσπάθεια. Και μετά θα σου πω εγώ, γιατί αυτό που μου είπες τώρα, αυτήν τη σύνθεση, την κατάλαβα βέβαιως, αλλά θέλω να την βιώσω. Ναι. Να βγάλω έτσι ένα πράγμα που θα έρθει απευθείας στην ψυχή μου. Θα πάμε τώρα, είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι. Να ακούσουμε μέσα από το CD του Αναστάση του Σαραφίδη και θα έχουμε τον χρόνο να πούμε μερικές κουβέντες ακόμη, χάρη της καλύτερης γνωριμίας με τον δημιουργό, με τον τραγουδιστή εμπροκειμένο, και αμέσως μετά θα πάμε και σε μια δεύτερη εκτέλεση. ανοίξει τσιτσεκιάες και λαϊδόν τα πουλιά. Η ανοίξει τσιτσεκιάες και λαϊδόν τα πουλιά. Και εγώ δεν σ' έχω αρνή το μάτια στα πλουμιά. Και εγώ δεν σ' έχω αρνή το μάτια στα πλουμιά. Και πως καλώνω τραγωδό χωρίς ράκι να πίνω. Και πως καλώνω τραγωδό χωρίς ράκι να πίνω. Φαίνεται ασύνεγαπτες όν αρνη με εγώ με δίνω. Φαίνεται ασύνεγαπτες όν αρνη με εγώ με δίνω. Ξαρλικέντη με έτσι στα κελιά. Πουλομόμ το ξαρλικέντη με έτσι στα κελιά. Και με γλυκέ το φίλε μας σαν σισίλι στα μελιά. Και με γλυκέ το φίλε μας σαν σισίλι στα μελιά. Και πως καλώνω τραγωδό χωρίς ράκι να πίνω. Και πως καλώνω τραγωδό χωρίς ράκι να πίνω. Φαίνεται ασύνεγαπτες όν αρνη με εγώ με δίνω. Φαίνεται ασύνεγαπτες όν αρνη με εγώ με δίνω. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι όλοι μαζί κάνατε μια εξαιρετική δουλειά. Ο στίχος πραγματικά με πήγε πίσω. Νομίζω ότι είχε κάτι που προσδίδει μέγιστη αξία και στο ποντιακό τραγούδι, να κρατηθεί το παραδοσιακό, μάλλον το δημόδες
γιατί και το ποντιακό τραγούδι είναι δημοτικό τραγούδι. Έτσι ακριβώς. Εντάξει, Δημοτικό είναι και το ποντιακό τραγούδι. Έτσι, προφανώς και είναι δημοτικό. Αλλά έχει και την χάρη του δημόδους άσματος. Αυτό τουλάχιστον που άκουσα. Δεν τον ξέρω τον στιχουργό, νομίζω όμως ότι είναι καλός τεχνίτης. Ναι. Καλός τεχνίτης. Ήταν όντως ποιητικό το τραγούδι. Τώρα η φωνή σου, δεν ξέρω τι να πω, με παραπέμπει σε έναν μεγάλο του ποντιακού τραγουδιού, αλλά επειδή θέλω να είμαι έτσι προσεκτικός, όχι επιφυλακτικός, να μην προσβάλλω μνήμες, γιατί εκείνος ήταν τεράστιος στο ποντιακό τραγούδι. Εύχομαι όμως να πας τόσο ψηλά, να το ξεπεράσεις κιόλας. Γιατί γι' αυτό υπάρχουν τα παιδιά μας, για να μας ξεπερνάνε. Τα παιδιά γι' αυτό τα γεννάμε. Όχι για να μας μοιάζουνε, για να μας ξεπερνάνε. Αυτό είναι που δεν καταλάβαμε ακόμη και αφήνουμε τα παιδιά στην άκρη και με τις κοιλιές μας τρέχουμε μέσα στο γήπεδο της ζωής. Ενώ πρέπει τα παιδιά να τρέξουν πλέον, να κάνουμε λίγο στην άκρη. Γιατί μερικές φορές μου λέτε, μα η πιτσιρικαρία, αυτοί είναι οι Έλληνες του σήμερα. Τέλος. Εμείς είμαστε, αυτό που είμαστε, ερχόμαστε εδώ, κρατάμε λίγο, αν θέλετε, τα γκέμια, που ούτε αυτό είναι δικαίωμα της φύσης. Η φύση δεν κρατάει γκέμια. Είναι αυτεξούσια, γιατί έχει πίστη στους κανόνες της. Άλλο το ένα και άλλο κρατώ τα γκέμια. Γιατί τα γκέμια δείχνει ότι οι σχέσεις είναι με άλογα. Και εννοώ άλογα. Χωρίς λόγο, χωρίς λογική. Λοιπόν, τώρα θέλω να τολμήσω να μιλήσω από τώρα για το τι ετοιμάζεις, όχι σε δισκογραφία. Τι έτσι έχεις στο μυαλό σου, τι περιμένεις τώρα? Η αλήθεια είναι ότι και πάλι ετοιμάζεις δισκογραφία. Ακόμα δεν τελειώσαμε, ακόμα δεν κυκλοφόρησε, ναι, έχουμε κι άλλοι στο μυαλό μας. Μπράβο, Τάσο. Μπράβο. Να την ξεκινήσω τα Χριστούγεννα, ένα live, όπως το ονομάζουμε εμείς. Θα είναι live, τι εννοούμε εμείς? Αυτή η δουλειά δεν είναι live, είναι δισκογραφική δουλειά, είναι στούντιο. Είναι στούντιο, ωραία. Η live δουλειά... Θα πάτε σε ένα μαγαζί, θα βάλετε και τον κόσμο στο παιχνίδι και θα το γράψετε. Κάπως έτσι, θα το γράψουμε και θα κυκλοφορήσει πάλι το CD. Ναι. Αυτό στην πορεία. Αλλά είναι και αυτό στο κόλπο. Λοιπόν, τι ετοιμάζουμε τώρα? 19 Νοεμβρίου, ημέρα Κυριακή, μετά τις 6 το απόγευμα, θα γίνει παρουσίαση του CD στην Κατερίνη, στην αίθουσα δεξιώσεων Άρια. Μάλιστα, στη γνωστή αίθουσα δεξιώσεων. Ναι. Η είσοδος θα είναι ελεύθερη. Θα βγουν και διαφημιστικά στα social media, στη τηλεόραση, στο ράδιο. Ναι. Ο κόσμος μπορεί να έρθει να διασκεδάσει. 19 Νοεμβρίου, έχουμε ναι. χρόνο. Και εμείς εδώ θα αναλάβουμε ένα κομμάτι αυτής της προβολής, της διαφήμισης. Θα παρουσιάσει η γνωστή κυρία Έρικα Νικολαίδου όλη την εκδήλωση. Θα παρουσιάσουμε όλα τα κομμάτια και τα 10. Θα είναι καλεσμένοι όλοι οι δημιουργοί του CD. Ο Μπάμπης ο Κιμανετζίδης, ο μουσικοσυνθέτης που μου έκανε τη δουλειά, οι στιχουργοί. Μάλιστα. Όλοι. Όλο το επιτελείο. Εννοείται πως είστε και εσείς καλεσμένος. Ναι. Να μας και να μην με καλέσεις, εγώ θα έρθω. Ναι. Έτσι κι αλλιώς. Μπορεί να έρθει όποιος θέλει. Στη συνέχεια από την παρουσίαση θα ακολουθήσει γλέντι για τον κόσμο που θα είναι εκεί πέρα και θέλει να κάτσει να ακούσει ποντιακά και να διασκεδάσει. Και όσοι συνάδελφοι είναι εκεί πέρα. Πολύ ωραία. Πρωτοτυπής παντού. Μπράβο. Θα μας τιμήσουν κι αυτοί να τραγουδήσουν, να παίξουν. Είναι μετά εντελώς ελεύθερη κατάσταση μετά την παρουσίαση. Δηλαδή θα έχει γλέντι για τον κόσμο. Όπως βγαίνει από μέσα μας εξάλλου. Έτσι ακριβώς. Αυτό δεν μπορούμε να το αποφασίσουμε. Δεν είναι στημένο αυτό. Ούτε να το νικήσουμε δεν μπορούμε, πέραν του ότι δεν μας επιτρέπεται να νικάμε τα ισοψυχά μας, γιατί έχει στη σειρά άλλους αντιπάλους. Ας νικήσουμε πρώτα εκείνους. Τώρα, επειδή αυτός ήταν ο χρόνος, θα ακούσουμε βεβαίως, γιατί υποσχεθήκαμε και δεύτερο άσμα. Θα το ακούσουμε. Εγώ θα ευχηθώ για μια φορά ακόμη ό,τι κι εσείς είστε και θέλετε να ευχηθείτε. Το ξέρω αυτό, το βλέπω. Στον Τάσο, τον Σαραφίδη και σε όλα τα παιδιά που συναποτελέσαν αυτήν την ομάδα, ό,τι καλύτερο. Αυτά τα παιδιά ας υπάρχουν, γιατί υπάρχουν έτσι κι αλλιώς, εννοώ ας υπάρχουν ως δημιουργοί και καλό είναι με πολλή επίοικια να τα βλέπουμε και να τα ακολουθάμε. Το ηλικιακό μη σας τρομάζει. Καλύτερα να ακολουθάς ένα παιδί, να βλέπεις τα χνάρια του και να βαδίζεις, γιατί μπορεί ο κύκλος της ζωής να κλείσει πάλι προς μία παιδική αναγωγή, παρά να ακολουθάς και μάλιστα φανατικά κάποιους οι οποίοι απέτυχαν παταγωδώς. Καλύτερα ακολουθήστε τα παιδιά σας. Μερικές φορές είναι όντως προτιμότερο. Πάμε να ακούσουμε το τελευταίο άσμα
και αμέσως μετά θα προχωρήσουμε και στις τελευταίες μας διαφημίσεις για να επανέλθουμε για το τελευταίο μέρος της σημερινής μας εκπομπής. Με τενάν πονώντες σύρες καρδιά μου μα το θες. Ακόμα πόσα αισθάσεις αν τώρα με προδόθες. Ακόμα πόσα αισθάσεις αν τώρα με προδόθες. Καρδοπόντο θα είναι σε γέραδες θα βομούσε. Καρδοπόντο θα είναι σε γέραδες θα βομούσε. Έτσι θα φεύσα στη ζωή κι άλλο κυταλάρουσε. Έτσι θα φεύσα στη ζωή κι άλλο κυταλάρουσε. Εσύ συγχωρήσιαν, φοβούμαι κι θα τα γιάνεις εσύ συγχωρήσιαν και την ανεστάβεις ένα εσεν παρηγορίαν και την ανεστάβεις ένα εσεν παρηγορίαν. Καρδοπόντο θα είναι σε γέραδες θα βομούσε. Καρδοπόντο θα είναι σε γέραδες θα βομούσε. Έτσι θα φεύσα στη ζωή κι άλλο κυταλάρουσε. Έτσι θα φεύσα στη ζωή κι άλλο κυταλάρουσε. Κι άλλο βαρέα σιωλιάιν κάρια μη ανάσια. Αδελφιά Λιβύη Μαριάιν με την αρωθυμία. Αδελφιά Λιβύη Μαριάιν με την αρωθυμία. Καρδοπόντο θα είναι σε γέραδες θα βομούσε. Καρδοπόντο θα είναι σε γέραδες θα βομούσε. Έτσι θα φεύσα στη ζωή κι άλλο κυταλάρουσε. Έτσι θα φεύσα στη ζωή κι άλλο κυταλάρουσε.